Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω ένα βίντεο μόνη μου, χωρίς την Φανούλα, την ξαδέρφη μου, την κολλητή μου, που είχα κάνει το προηγούμενο βίντεο. Επειδή τώρα εγώ είμαι εδώ πέρα σπίτι, που έχω αυτοκίνητο για να κάνω το βίντεο. Λοιπόν, δεν είναι τόσο χαρούμενο βίντεο σήμερα, διότι πριν από κάτι μέρες, ειδικά τη Τρίτη, την γιορτή μου τη Τρίτη, στη γιορτή μου λοιπόν ήμουν έτσι πολύ χαρούμενη. Πήγαμε να δούμε τα μικρά της που γέννησε η Γκρίνη. Είναι η γάτουλα που προσέχαμε, όπως σας είπαμε στο προηγούμενο βίντεο. Και τώρα είχε γεννήσει ήδη, τα είδα, βρήκα που είναι τα μικρά της και τα είδα και αυτά. Τετάρτη πήγε η Φανούλα στο τέτοιο και είδε ένα πεθαμένο. Εντάξει μέχρι εδώ. Μετά πήγα εγώ την Πέμπτη που με πήρε παππούς μου στο σχολείο και τα είδα όλα πεθαμένα. Είχε κάνει 2. Όμως ένα τρία μάλλον είχε κάνει, γιατί η Φανούλα είχε ήδη ένα μαύρο πεθαμένο. Πιο πριν είχα πει ότι είναι εντάξει, επειδή μπορεί και να κοιμότανε. Και που λέτε, αυτό είναι το καινούργιο μου κινητό. Και που λέτε, πήγα την Πέμπτη και που λέτε παιδιά, πήγα εγώ την Πέμπτη και τα είδα πεθαμένα και τα 2 τα γατάκια. Τώρα θα πάω να σας δείξω τη γατούλα εκείνη που είχε γεννήσει. Είχα να τη δω πάρα πολύ καιρό. Αφού είχαμε πεθάνει τα γατάκια ήμουνα πάρα πολύ στεναχωρημένη και εγώ και η Φανούλα. Και είχαμε λίγο καιρό να το δούμε, ώστε κάπως να ξεμπλοκάρουμε και να πούμε τώρα τι έγινε. Είναι πάρα πολύ στεναχωρητικό, αλλά προσπαθούμε να βρούμε μια λύση, ώστε να μην είναι τόσο στεναχωρημένη η Γκρίνη και να ούτως ή άλλως αυτά είναι φυσικά πράγματα, αν και είμαι πάρα πολύ στεναχωρημένη. Τώρα, πριν από λίγο πήγα να τη δω και τώρα θα σας την ξαναδείξω. Και την τάισα. Εκείνο το μέρος μυρίζει ψοφίμι πραγματικά. Και ναι, είμαι στεναχωρημένη, είναι η αλήθεια. Κοιτάμε το δρόμο. Και που λέτε, ναι. Τώρα, ποια είναι αυτή η γατούλα καλά? Είδε μια γατούλα εγώ εδώ. Οκ, πάμε να βρούμε την Γκρίνη. Λοιπόν, το κινητό του, αυτό το παππού μου που κάνω βίντεο τώρα, δεν μπορεί να γυρίσει την κάμερα. Οπότε ελπίζω να σας τραβήξω καλά πλάνα. Πού είναι, νάτι. Αυτή δεν είναι η Γκρίνη. Μία γάτα τρώει το φαγητό της Γκρίνη. Να, αυτός εδώ πέρα είναι ο Αυτάκιας, ο άντρας της Γκρίνη. Αυτή εδώ, δεν ξέρω αν είναι κορίτσι ή αγόρι. Αυτή εδώ η γατούλα μου βλέπετε. Ναι, κορίτσι είναι. Φιλικιά τη βλέπω, δεν φοβάται τόσο. Ναι, εκεί πέρα ήταν το μέρος που μυρίζει ψοφίμι. Εκείνο το μέρος είναι τα πεθαμένα τα γατάκια, που τώρα λογικά, να μην σας λέω, θα γίνουν σιγά σιγά, καταλάβατε. Παρ' όλα αυτά η Γκρίνη είναι ένα πολύ καλό γατάκι ακόμα και επειδή μου λείψε πριν μου έκανε αγαπούλες. Και γιατί έχει 2 γάτες που... Γεια σας. Το εγώ την Γκρίνη ψάχνω. Οκ, ναι, είναι 2 γάτες, μία από εκεί κάτω. Πούντι. Εκεί κάτω και 2 από εδώ. Και πάμε να βρούμε την Γκρίνη.